κλειδωμένο υπερ-spoiler. Αυτοί κερδίζουν τις τρεις ασυλίες της εβδομάδας και αυτοί θα είναι οι τρεις υποψήφοι προς αποχώρηση. Πριν συνεχίσουμε στο βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like μας βοηθά να συνεχίσουμε την έγκαιρη ενημέρωσή σας. Νέα εβδομάδα θα ξεκινήσει στο Survivor τη Δευτέρα 10 Ιουνίου, καθώς την Κυριακή, λόγω ευρωεκλογών, δεν θα έχουμε επεισόδιο. Την εβδομάδα που μας έρχεται θα έχουμε τρεις ασυλίες, οι οποίες θα προβληθούν τη Δευτέρα, την Τρίτη και την Τετάρτη, ενώ την Πέμπτη θα έχουμε τη δοκιμασία αποχώρησης. Καθώς πλησιάζουμε προς το τέλος, τα γυρίσματα έχουν περάσει αρκετά μπροστά και ήδη ξέρουμε τα αποτελέσματα των τριών ασυλιών. Αυτό που δεν ξέρουμε είναι ποιο επεισόδιο θα προβληθεί πότε, δηλαδή με ποια σειρά θα κερδίσουν οι ομάδες και με ποια σειρά θα είναι οι υποψήφοι. Αυτό θα σας το πούμε την ημέρα προβολής του επεισοδίου. Ωστόσο, ξέρουμε και είναι 100% επιβεβαιωμένο και κλειδωμένο ότι αυτή την εβδομάδα οι μπλε θα κερδίσουν δύο ασυλίες και οι κόκκινοι μία. Όταν οι δύο ομάδες θα πάνε στο συμβούλιο του νησιού, οι μπλε, τη φορά που θα χάσουν, θα βγάλουν ως υποψήφια τη Δώρα Νικολή. Ενώ από τους κόκκινους, ο πρώτος υποψήφιος θα είναι ο Χριστόφορος Ταξίδης. Ακόμα δεν ξέρουμε αν ο τρίτος υποψήφιος είναι η Κατερίνα Δαλάκα ή ο Γιώργος Γκουλέκας. Αυτό θα το μάθουμε σύντομα. Ωστόσο, σίγουρα θα είναι ένας από τους δύο, αφού οι κόκκινοι χάνουν και δεύτερη ασυλία. Γράψτε με στα σχόλια. Ποιον παίκτη πιστεύετε θα ψηφίσουν οι κόκκινοι, τον Γκουλέκα ή την Κατερίνα? Για οτιδήποτε νεότερο, θα σας ενημερώσουμε με νέο βίντεο. Για να μην το χάσεις, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε!